ο Αδρίας έγραψε μια από τις πιο λαμπρές σελίδες της παγκόσμιας ναυτικής ιστορίας. Με το θάρρος και την ελληνική αποκοτιά του κυβερνήτη Τούμπα, των αξιωματικών και του πληρώματός του, γελιοποίησε την ανίκητη γερμανική αεροπορία και ανέβασε το ηθικό των Ελλήνων αλλά και όλων των συμμάχων στον 7ο ουρανό. Ο Αδρίας, μαζί με τη Βασίλισσα Όλγα και δύο αγγλικά αντιτορπιλικά, είχαν φορτώσει από την Αλεξάνδρεια πυρομαχικά για τους ιερολογίτες και τους Άγγλους στη Λέρο, καθώς οι Γερμανοί ετοίμαζαν αντεπίθεση. Κατά τις επιχειρήσεις της Δωδεκανήσου τον Οκτώβριο του 1943, το πλοίο Αδρίας έπλεε κοντά στην Κάλυμνο. Ξαφνικά έπεσε πάνω σε μία νάρκη και ολόκληρο το μπροστινό μέρος του, η πλώρη του, απεκόπη. Χαρακτηριστικό μάλιστα της έκρηξης είναι ότι το προωραίο πυροβόλο, ο προωραίος πυργίσκος μάλλον, με τα δύο πυροβόλα, εκτοξεύτηκε πάνω στη γέφυρα. Πέσαμε στο ναρκοπαίδιο, εκόπηκε η πλώρη του πλοίου μέχρι το ύψος της γεφύρας. Είχαμε σοβαρές απώλειες σε νεκρούς και τραυματίες και εν συνεχεία, παρόλο ότι το Χέρουορθ ζήτησε να παραλάβει το πλήρωμα και να εγκαταλείψουμε το πλοίο, ο κυβερνήτης τότε, ο Τούμπας, ένα μεγάλο παλικάρι του πολεμικού ναυτικού μας, ηρνήθη και είπε ότι θα προσπαθήσει να προσαράξει το πλοίο στις τουρκικές ακτές. Το Χέρουορθ, προσπαθώντας να μας πλησιάσει, ανετινάχθη και πήγε σχεδόν άφθανδρο. Εμείς φτάσαμε τελικώς στις τουρκικές ακτές, όπου κάναμε μια εντομέτρου του δυνατού επισκευή και μετά από 40 μέρες φύγαμε με περιπετειώδη πλού, με δυσκολίες λόγω ότι δεν υπήρχε η πλώρη, διότι διέρεε το πλοίο, διότι δεν είχαμε αρκετό πετρέλαιο, έπρεπε να πάρουμε πετρέλαιο. Οι Γερμανοί μας κυνηγούσαν για να μας βουλιάξουν, διότι το θεωρούσαν ότι το να τους φύγει από τα χέρια το μισό βαπόρι ήταν και λίγο κομμωδία. Επειδή ο πλούς της επιστροφής θα ήταν πολύ επικίνδυνος, απεφασίστη να μείνει στο πλοίο μόνο μία βάρδια. Και οι άλλοι όλοι, βέβαια οι νεκροί ετάφησαν στην Τουρκία, οι τραυματίες και το υπόλοιπο πλήρωμα να φύγει και νοικιάστηκαν κάτι καΐκια και πήγαν στην Κύπρο. Έπρεπε να δείτε τους ναύτες οι οποίοι διετάχθησαν να φύγουν και να πάνε στην Κύπρο, δηλαδή να σωθούν εκ του ασφαλούς, να κλαίνουν διότι φεύγουν από το καράβι τους. Ήταν ένα κομμάτι από τον εαυτό τους. Την πρώτη μέρα ήταν πάρα πολύ δύσκολο, δηλαδή βουλιάζαμε ήδη, επειδή είχε επιβεί μάλιστα του Αδρία ένας Άγγλος ναυπηγός, πήγε στον κυβερνήτη και του είπε ότι το πλοίο βουλιάζει, τώρα αφήστε τα αυτά και να μάθει. Τους το είπε 2-3 φορές του μακαρίτη του Τούμπα, οπότε Τούμπας εκνευρίστηκε και του λέει: άξω εδώ να δεις, εσύ είσαι ναυπηγός, εγώ είμαι καπετάνιος, δεν θα το βουλιάξουμε το καράβι. Θα προσπαθήσω να το πάω και ο Θεός βοηθός. Ο Θεός ήταν πράγματι στο πλευρό του καπετάν Τούμπα και των γενναίων του. Μετά από πρόσθετη επισκευή, κατόρθωσαν να συνεχίσουν τον περιπετειώδη πλούτους προς την Αλεξάνδρεια και μάλιστα έφτασαν ανήμερα του Αγίου Νικολάου. Το σύνολο του συμμαχικού στόλου παρακολουθούσε εκστατικό τη θριαμβευτική είσοδο του Αδρία, του πλοίου με την κομμένη πλώρη μέσα στο ιστορικό λιμάνι. Οι ξένοι δεν πίστευαν στα μάτια τους και όλοι οι Έλληνες δεν μπορούσαν να κρύψουν την περηφάνεια τους, μέχρι που όλοι μαζί ξέσπασαν σε ιαχές. Ήταν κάτι απίστευτο. Ήταν κάτι απίστευτο. Ήταν ο ολόκληρος ο στόλος ο συμμαχικός εζητοκράβγαζε, καθώς περνούσαμε, παρατεταγμένα ήταν τα πληρώματά τους και εζητοκράβγαζε. Και εκείνο το οποίο μας συνεκλώνησε όλους ήταν ότι περιέργως και τα καράβια τα γαλλικά του Βυσσή, τα οποία δεν πολεμούσαν, ήταν παροπλισμένα εκεί, εζητοκράβγαζαν και αυτοί. Τους έκανε τέτοια μεγάλη εντύπωση αυτή η πραγματικά αξιοσημείωτη, θα έλεγα, προσπάθεια την οποία κατέβαλε αυτό το πλήρωμα του πλοίου του Αδρία.